Καλώς ήρθατε στα εγκλήματα. Σήμερα θα αναλύσουμε ακόμα μια συγκλονιστική υπόθεση. Εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μας. Η Καταρζίνα Ζόβαντα γεννήθηκε το 1976 στην Κρακοβία, μία από τις πιο όμορφες και ιστορικές πόλεις της Πολωνίας. Ήταν μοναχοκόρη και μεγάλωσε σε μία οικογένεια που τη φρόντιζε και την αγαπούσε. Από μικρή ηλικία η Καταρζίνα ξεχώριζε για την εσωστρέφειά της και τη στοχαστική της προσωπικότητα. Αν και πάντα αγαπούσε τη μάθηση και έδειχνε ενδιαφέρον για την ψυχολογία, άρχισε να αντιμετωπίζει ψυχολογικές δυσκολίες που την επηρέασαν βαθιά. Στα χρόνια της νεότητας, η Καταρζίνα άρχισε να βιώνει έντονα συναισθήματα κατάθλιψης. Αυτή η εσωτερική πάλη την οδήγησε να απομακρυνθεί για κάποιο διάστημα από τις σπουδές της στο Πανεπιστήμιο της Κρακοβίας, όπου σπούδαζε ψυχολογία. Αν και οι φίλοι και η οικογένειά της προσπαθούσαν να τη στηρίξουν, η ψυχολογική της κατάσταση συνέχισε να χειροτερεύει. Το φθινόπωρο του 1998, η Καταρζίνα αποφάσισε να επιστρέψει στις σπουδές της. Ήταν μια απόφαση που έδωσε ελπίδα στη μητέρα της, η οποία πίστευε ότι η κόρη της είχε αρχίσει να βρίσκει ξανά το δρόμο της. Όμως, στις 12 Νοεμβρίου του 1998, η Καταρζίνα εξαφανίστηκε χωρίς καμία ειδοποίηση ή εξήγηση. Η εξαφάνιση της Καταρζίνα αρχικά δεν σήμανε συναγερμό. Η μητέρα της, αν και ανησυχούσε, πίστευε ότι ίσως η κόρη της χρειαζόταν λίγο χρόνο μακριά για να ξεκαθαρίσει τις σκέψεις της. Όμως, όσο περνούσαν οι μέρες χωρίς κανένα ίχνος της, η ανησυχία μετατράπηκε σε πανικό. Η μητέρα της ανέφερε την εξαφάνιση στην αστυνομία και ξεκίνησε μια ευρεία έρευνα για να βρεθεί η νεαρή γυναίκα. Για 2 μήνες δεν υπήρχε κανένα ίχνος της Καταρζίνα. Η έρευνα της αστυνομίας δεν είχε φέρει αποτελέσματα και οι ελπίδες της οικογένειας ότι θα την έβρισκαν ζωντανή άρχισαν να σβήνουν. Όλα όμως άλλαξαν με έναν τραγικό και τρομακτικό τρόπο τον Ιανουάριο του 1999. Στις αρχές Ιανουαρίου του 1999, το πλήρωμα ενός ρημουλκού που βρισκόταν στον ποταμό Βιστούλα, στην Κρακοβία, έκανε μια σοκαριστική ανακάλυψη. Βρήκαν ένα κομμάτι ανθρώπινου δέρματος που επέπλεε στο νερό. Αρχικά, δεν ήταν ξεκάθαρο τι ακριβώς είχαν βρει, αλλά η κατάσταση έγινε αμέσως σοβαρή όταν αναγνωρίστηκε ότι το κομμάτι ανήκε σε ανθρώπινο σώμα. Το πλήρωμα κάλεσε την αστυνομία και πολύ σύντομα οι αρχές επιβεβαίωσαν ότι είχαν ανακαλύψει κάτι πολύ πιο φρικτό από ό,τι αρχικά φανταζόταν κανείς. Αφού μεταφέρθηκε το έβριμα στο εργαστήριο της ιατροδικαστικής υπηρεσίας, οι αναλύσεις αποκάλυψαν ότι το δέρμα ανήκε στην Καταρζίνα Ζόβαντα. Το έβριμα αυτό ήταν μόνο η αρχή. Οι εξετάσεις αποκάλυψαν ότι το δέρμα είχε αφαιρεθεί με απίστευτη ακρίβεια, σχεδόν σαν να είχε γίνει από έναν ειδικό χειρουργό. Αυτό που έκανε την υπόθεση ακόμα πιο φρικιαστική ήταν ότι ο δράστης είχε χρησιμοποιήσει το δέρμα της για να φτιάξει ένα είδος στολής. Ήταν κάτι που έμοιαζε να έχει βγει από τις πιο τρομακτικές ιστορίες ή θρίλερ, αλλά ήταν αληθινό. Η είδηση αυτής της αποκάλυψης συγκλώνησε όχι μόνο την Κρακοβία, αλλά και ολόκληρη την Πολωνία. Τα μέσα ενημέρωσης άρχισαν να καλύπτουν εκτενώς την υπόθεση και το κοινό δεν μπορούσε να πιστέψει την φρικτή αλήθεια. Η Καταρζίνα είχε υποστεί μια από τις πιο φρικιαστικές επιθέσεις που είχαν καταγραφεί στην ιστορία της χώρας. Παρά τις εκτεταμένες έρευνες που ακολούθησαν, το υπόλοιπο σώμα της Καταρζίνα δεν βρέθηκε ποτέ πλήρως. Μόνο κάποια μέλη της εντοπίστηκαν, αλλά ο κορμός και τα όργανα της παρέμειναν εξαφανισμένα. Η αστυνομία της Κρακοβίας άρχισε να ερευνά την υπόθεση με κάθε δυνατό μέσο. Όμως, η φύση του εγκλήματος ήταν τόσο ασυνήθιστη και ανατριχιαστική που οι αρχές δυσκολεύονταν να καταλάβουν τα κίνητρα πίσω από αυτό. Ένα από τα πρώτα σενάρια που εξέτασαν ήταν ότι επρόκειτο για ένα τελετουργικό έγκλημα ή ότι ο δράστης ήταν κάποιος που είχε ψυχικές διαταραχές. Οι αστυνομικοί θεωρούσαν επίσης την πιθανότητα ο δολοφόνος να είχε εμπνευστεί από φρικιαστικές ταινίες τρόμου ή ακόμη και από βιβλία όπως αυτά που περιγράφουν την ιστορία του Hannibal Lecter, ενός φανταστικού χαρακτήρα που κατασκευάζει στολές από τα θύματά του. Όμως, παρά την εκτεταμένη έρευνα, δεν υπήρχαν αρκετά αποδεικτικά στοιχεία για να συνδέσουν κάποιον ύποπτο με το έγκλημα.
Η υπόθεση έμεινε άλυτη για χρόνια και ο φόβος εξαπλώθηκε στην Κρακοβία, καθώς οι κάτοικοι αναρωτιόνταν αν ο δολοφόνος βρισκόταν ακόμα ανάμεσά τους. Το 1999 η αστυνομία είχε πραγματοποιήσει ανακρίσεις σε δεκάδες άτομα και είχαν εξετάσει πολλές θεωρίες για την υπόθεση, όμως δεν μπορούσαν να καταλήξουν σε ένα σαφές συμπέρασμα. Αρκετοί ύποπτοι ελέγχθηκαν και ανακρίθηκαν, αλλά κανείς δεν φαινόταν να συνδέεται άμεσα με το αποτρόπαιο έγκλημα. Η υπόθεση της Καταρζίνα Ζοβάντα έμεινε άλυτη για περισσότερα από 10 χρόνια. Οι προσπάθειες της αστυνομίας συνέχιζαν να είναι ανεπιτυχείς και φαινόταν πως ίσως να μην υπήρχε ποτέ δικαιοσύνη για την άτυχη φοιτήτρια. Ωστόσο, το 2012 η υπόθεση άνοιξε ξανά. Οι εξελίξεις στην τεχνολογία της εγκληματολογίας έδωσαν νέες ελπίδες στις αρχές. Η ανάπτυξη της τεχνολογίας DNA, καθώς και άλλων ιατροδικαστικών τεχνικών, επέτρεψε την επανεξέταση των στοιχείων που είχαν συλλεγεί κατά την αρχική έρευνα. Οι αστυνομικές αρχές προχώρησαν σε εκτεταμένες αναλύσεις των ευρημάτων και μέσα από αυτές τις νέες εξετάσεις κατάφεραν να συγκρίνουν νέα αποδεικτικά στοιχεία. Με τη χρήση των τελευταίων τεχνολογιών, τα οποία δεν ήταν διαθέσιμα την εποχή της αρχικής έρευνας, η αστυνομία κατάφερε να εντοπίσει στοιχεία DNA, τα οποία συνδέονταν με έναν άνδρα που είχε ανακριθεί στο παρελθόν, αλλά δεν είχε θεωρηθεί τότε ύποπτος. Ο άνδρας αυτός ήταν ο Ρόμπερτ, ένας ντόπιος της Κρακοβίας που ζούσε στην ίδια περιοχή με την Καταρζίνα. Ο Ρόμπερτ ήταν ένας μοναχικός άνθρωπος, ο οποίος φέρεται να είχε ψυχολογικά προβλήματα και ένα ανησυχητικό ενδιαφέρον για φρικιαστικά εγκλήματα. Οι έρευνες αποκάλυψαν πως είχε στην κατοχή του διάφορα αντικείμενα που συνδέονταν με μακάβρια τελετουργικά και είχε αναπτύξει αιμονή με υποθέσεις δολοφονιών και ανθρωποκτονιών. Στις αρχές του 2017, ο Ρόμπερτ συνελήφθη από την αστυνομία της Πολωνίας ως ο κύριος ύποπτος για τη δολοφονία της Καταρζίνα Ζοβάντα. Οι αρχές τον ανέκριναν εκ νέου με βάση τα νέα στοιχεία και διαπίστωσαν ότι ο Ρόμπερτ είχε αρκετές ανατριχιαστικές συνδέσεις με το έγκλημα. Στο σπίτι του βρέθηκαν διάφορα αποδεικτικά στοιχεία που συνδέονταν με την υπόθεση, αλλά και με άλλα πιθανά εγκλήματα που δεν είχαν εξιχνιαστεί. Η σύλληψη του Ρόμπερτ έφερε μια νέα διάσταση στην υπόθεση της Καταρζίνα. Παρόλο που δεν υπήρχαν ακόμα όλες οι λεπτομέρειες που θα έκαναν την υπόθεση απόλυτα ξεκάθαρη, η αστυνομία πίστευε ότι είχε βρει τον άνθρωπο που βρισκόταν πίσω από το φρικιαστικό έγκλημα. Οι ελπίδες της οικογένειας της Καταρζίνα αναζωπυρώθηκαν, καθώς υπήρχε πλέον η δυνατότητα να βρεθεί δικαιοσύνη μετά από τόσα χρόνια αναμονής και αγωνίας. Η σύλληψη του Ρόμπερτ δεν έφερε αμέσως την πολυπόθητη δικαιοσύνη. Οι δικαστικές διαδικασίες ξεκίνησαν το 2017, αλλά η υπόθεση παρέμεινε πολύπλοκη. Οι ανακριτές προσπαθούσαν να συλλέξουν όλα τα απαραίτητα αποδεικτικά στοιχεία για να τον καταδικάσουν, ενώ ο Ρόμπερτ αρνήθηκε την ενοχή του και συνέχιζε να υποστηρίζει ότι δεν είχε καμία σχέση με το έγκλημα. Οι ψυχίατροι που εξέτασαν τον Ρόμπερτ ανέφεραν ότι είχε σοβαρά ψυχολογικά προβλήματα και κάποιοι πίστευαν ότι μπορεί να υπέφερε από ψυχωτικές τάσεις ή ότι είχε βίαια παραλυρήματα. Αυτό όμως δεν ήταν αρκετό για να εξηγήσει τη φρίκη της πράξης που είχε διαπραχθεί στην Καταρζίνα. Οι αρχές προσπαθούσαν να ενώσουν τα κομμάτια του παζλ και να καταλάβουν τα κίνητρα πίσω από το έγκλημα. Η κοινή γνώμη στην Πολωνία ήταν βαθιά διχασμένη. Ορισμένοι πίστευαν ότι ο Ρόμπερτ ήταν πράγματι ο δράστης και ότι η αστυνομία είχε βρει επιτέλους την άκρη του νήματος. Άλλοι ωστόσο ήταν σκεπτικοί και θεωρούσαν ότι ίσως η αστυνομία έψαχνε να βρει έναν ένοχο για να κλείσει την υπόθεση, χωρίς να έχουν βρει πραγματικά τον άνθρωπο που διέπραξε το έγκλημα. Αυτό το αίσθημα αμφιβολίας ενισχύθηκε από το γεγονός ότι υπήρχαν πολλά ανεξήγητα σημεία στην υπόθεση. Οι ερευνητές δεν είχαν καταφέρει να εντοπίσουν ολόκληρο το σώμα της Καταρζίνα και υπήρχε ακόμα η αναπάντητη ερώτηση για το πώς ο Ρόμπερτ θα μπορούσε να έχει διαπράξει ένα τέτοιο έγκλημα χωρίς να αφήσει περισσότερα ίχνη πίσω του. Παρά τα ισχυρά αποδεικτικά στοιχεία DNA που τον συνέδεαν με την υπόθεση, ορισμένοι εξακολουθούσαν να αναρωτιούνται αν υπήρχε κάτι περισσότερο στην υπόθεση που δεν είχε αποκαλυφθεί. Ένα από τα πιο τρομακτικά στοιχεία της υπόθεσης ήταν η ψυχολογική διάσταση του εγκλήματος. Η φύση της επίθεσης στην Καταρζίνα, με την αφαίρεση του δέρματός της και τη χρήση του για τη δημιουργία μιας στολής, έδειχνε πως ο δολοφόνος είχε ψυχικές διαταραχές
και πιθανώς πάσχοντας από κάποιο είδος ψυχοπαθητικής κατάστασης. Ψυχίατροι που ενεπλάκησαν στην υπόθεση ανέφεραν ότι ο δράστης έπασχε από διαταραχές προσωπικότητας που τον οδήγησαν σε αυτή την απίστευτα βίαιη και φρικτή πράξη. Το προφίλ του δράστη που σχεδιάστηκε από ειδικούς περιελάμβανε στοιχεία ακραίας ψυχοπάθειας, με έντονες παραλυρητικές φαντασιώσεις και αιμονές. Η πράξη της αφαίρεσης του δέρματος και της χρήσης του ως στολής έδειχνε ότι ο δολοφόνος ήθελε να ενσαρκώσει το θύμα του με έναν συμβολικό και τελετουργικό τρόπο. Αυτού του είδους τα εγκλήματα είναι εξαιρετικά σπάνια και δείχνουν ένα άτομο με βαθιά ψυχολογικά τραύματα ή σοβαρές ψυχωτικές διαταραχές. Οι ψυχίατροι που εξέτασαν τον Ρόμπερτ κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι δεν ήταν σε θέση να κατανοήσει πλήρως τις συνέπειες των πράξεών του και ότι παρουσίαζε συμπτώματα ψυχοσικών διαταραχών. Ωστόσο, αυτό δεν μείωνε την ευθύνη του για το έγκλημα που διέπραξε, σύμφωνα με τους ειδικούς. Η μητέρα της Καταρζίνα Ζοβάντα υπέφερε βαθιά από την απώλεια της κόρης της. Από τη στιγμή που εξαφανίστηκε η Καταρζίνα, η μητέρα της δεν σταμάτησε ποτέ να ψάχνει για απαντήσεις. Μετά την ανακάλυψη των υπολοιμάτων της κόρης της στον ποταμό Βιστούλα, η μητέρα της βυθίστηκε σε θλίψη, αλλά ταυτόχρονα άρχισε έναν αγώνα για να βρει δικαιοσύνη για την κόρη της. Για χρόνια, η οικογένεια της Καταρζίνα προσπαθούσε να καταλάβει τι είχε συμβεί και γιατί η αστυνομία δεν μπορούσε να βρει τον υπέτειο για τη δολοφονία της. Η μητέρα της συμμετείχε σε πολλές δημόσιες εκδηλώσεις, έδωσε συνεντεύξεις στα μέσα ενημέρωσης και ζητούσε συνεχώς από την αστυνομία να συνεχίσει τις έρευνες. Όταν ο Ρόμπερτ συνελήφθη το 2017, η μητέρα της Καταρζίνα ένιωσε μια αίσθηση ανακούφισης, καθώς επιτέλους υπήρχε κάποιος που θα μπορούσε να λογοδοτήσει για το θάνατο της κόρης της. Ωστόσο, ο μακρύς δρόμος των δικαστικών διαδικασιών και οι συνεχιζόμενες αμφιβολίες γύρω από την υπόθεση την άφησαν ακόμα με αναπάντητα ερωτήματα. Η υπόθεση της Καταρζίνα Ζοβάντα είναι ένα από τα πιο φρικιαστικά εγκλήματα που έχουν καταγραφεί στην ιστορία της Πολωνίας. Η φρίκη της επίθεσης και η μακροχρόνια έρευνα που ακολούθησε δείχνουν πόσο δύσκολο είναι να αντιμετωπίσει κανείς τέτοια περιστατικά. Παρά τη σύλληψη του Ρόμπερτ, η υπόθεση εξακολουθεί να παραμένει ανοιχτή για πολλούς, καθώς οι αμφιβολίες και τα κενά στην ιστορία είναι πολλά. Η ιστορία της Καταρζίνα είναι ένα τραγικό παράδειγμα των σκοτεινών πτυχών της ανθρώπινης φύσης και των ακραίων μορφών βίας που μπορούν να προκύψουν από ψυχικές διαταραχές. Αν και η δικαιοσύνη μπορεί να αργεί να έρθει, η οικογένεια της Καταρζίνα συνεχίζει να αγωνίζεται για την αλήθεια και την απόδοση δικαιοσύνης. Αν ενδιαφέρεσαι για περισσότερες υποθέσεις σαν αυτή ή θέλεις να ενημερωθείς για νέες εξελίξεις σε παρόμοιες έρευνες, μην ξεχάσεις να κάνεις subscribe και να πατήσεις like.